Είμαστε με τον κύριο Χρήστο Ζαβό, γαστρεντερολόγο στη Θεσσαλονίκη. Είμαι ο Γιώργος Μαυρογέννης, γαστρεντερολόγος στη Μυτιλήνη και στην Αθήνα. Θα αναπτύξουμε ένα θέμα το οποίο μας απασχολεί συχνά, είναι το θέμα του μετεωρισμού ή διαφορετικά των φουσκωμάτων, για τα οποία προσέχονται πολύ συχνά οι ασθενείς στο ιατρείο μας. Λοιπόν, Χρήστο, επέτρεψε μου να σε αποκαλώ Χρήστο, διότι πλέον είμαστε πολύ καλοί φίλοι. Βεβαίως, Γιώργο μου. Λοιπόν, χαίρομαι πολύ που βρίσκομαι στο όμορφο νησί της Λέσβου και ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Ελπίζω οι θεατές μας να απολαύσουν αυτό το βίντεο. Για πες μου, όταν έρχεται ένας ασθενής και σου παραπονιέται ότι έχει φούσκωμα, πρίξιμο στη κοιλιά, πώς τον προσεγγίζεις? Καταρχάς θα πρέπει να δούμε αν όντως έχει φούσκωμα, πρέπει δηλαδή να προβούμε σε μια κλινική εξέταση. Ο άλλος μπορεί να σου αναφέρει ένα φούσκωμα, έναν μετεωρισμό όπως το λέμε εμείς οι γαστρεντερολόγοι, αλλά εάν δεν έρθει στο ιατρείο να τον εξετάσουμε κλινικά, να δούμε αν πραγματικά ισχύει αυτό το παράπονο που μας λέει, το σύμπτωμά του, δεν μπορούμε να είμαστε σίγουροι αν είναι από το ανώτερο ή από το κατώτερο πεπτικό. Πολλοί θεωρούν ότι τα συμπτώματά τους οφείλονται σε φούσκωμα στο στομάχι, άλλοι μας λένε για το έντερο. Πρέπει λοιπόν να δούμε πού εντοπίζεται αυτός ο πόνος. Αυτό το φούσκωμα που συνοδεύεται μερικές φορές και με πόνο. Η άποψή μου είναι ότι το πρώτο που πρέπει να κάνει ο κάθε γαστρεντερολόγος, ο οποίος είναι κλινικός γιατρός, θα είναι να εξετάσει τον ασθενή, να πάρει στο ιατρείο του, να πάρει ένα πολύ καλό ιστορικό για τη διατροφή του, για τις συνήθειές του, για τον τρόπο που πηγαίνει στην τουαλέτα να ενεργηθεί και στη συνέχεια να εξετάσει κλινικά τον άρρωστο για να δει αν όντως υπάρχει αυτό το πρόβλημα. Ποια είναι η γνώμη σου? Νομίζω καταρχήν να προσδιορίσουμε τι σημαίνει φούσκωμα. Φούσκωμα μπορεί να σημαίνει διάταση της κοιλιάς, σωστά? Ναι. Ή μπορεί να νιώθει ο ασθενής ότι έχει, ας το πούμε, πάρα πολύ αέρα. Να νιώθει μια δυσφορία λόγω μεγάλης ποσότητας αέρας. Πολλοί από αυτούς τους ασθενείς συνήθως παραπονιούνται και για μεγάλη ποσότητα αποβολής αέρα. Σωστά? Σωστά. Δηλαδή, είτε από το ανώτερο πεπτικό είτε από το κατώτερο. Δηλαδή είτε μας λένε ότι αρρίζομαι πολύ συχνά, είτε ότι ρεύομαι πολύ συχνά. Τα ρεψίματα είναι πολύ συχνά. Γι' αυτό εγώ είπα ότι περισσότερο θα πρέπει να δούμε πού εντοπίζεται αυτό. Είναι στο ανώτερο πεπτικό ή είναι στο κατώτερο πεπτικό. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί μερικές φορές μπορεί ο αέρας να οφείλεται σε κάτι λειτουργικό, όπως είναι ένα ευερέθιστο έντερο, ή μπορεί να οφείλεται σε μια διαφραγματοκύλη, μια παλινδρόμηση που μπορεί επίσης να σου κάνει. Οπότε μου δίνεις, ρεψίματα. Με βοηθάς να προχωρήσουμε στην επόμενη ερώτηση. Ποια είναι τα πιο συχνά αίτια, να το πω απλά, πριξίματος στην κοιλιά? Πρέπει να δούμε τα εξής αίτια. Τη διατροφή. Η διατροφή παίζει πολύ σημαντικό ρόλο και θα εξηγήσουμε στη συνέχεια τι εννοώ με αυτό. Υπάρχουν κάποια τρόφιμα τα οποία ενδεχομένως προκαλούν παραγωγή αερίων. Θα μας τα αναφέρεις μετά. Θα πούμε στη συνέχεια ποια είναι αυτά τα τρόφιμα και πώς ακριβώς παράγονται αυτά τα αέρια. Μπορεί να είναι θέματα άγχους, στρες. Το στρες, φίλες και φίλοι, έχει μπει στην καθημερινότητά μας. Η Ελλάδα μας διέρχεται από δύσκολες συγκυρίες και οικονομικές και εργασιακές και πολλοί κόσμος είναι αυτός ο οποίος νιώθει έντονα στρεσαρισμένος. Το έντονο στρες έχει έντονο αντίκτυπο στο γαστρεντερικό μας σύστημα, στην κινητικότητά του, στη λειτουργία του, στην παραγωγή αερίων. Επομένως θα πρέπει να πάρουμε ένα καλό ιστορικό για να δούμε εάν υπάρχει ψυχολογικό υπόβαθρο, ψυχολογική επιβάρυνση. Να κάνω ένα διάλειμμα. Με επιτρέψει μια ερώτηση. Δηλαδή, πολλές συχνές οι κοπέλες, κυρίως κοπέλες που λέμε στο γιατρείο μας και μας λένε γιατρέ, όταν αγχώνομαι έχω ένα φούσκωμα. Σωστά. Για σένα είναι ξεκάθαρη σχέση άγχους και φουσκώματος? Παίζει ρόλο, υπάρχει ψυχολογικό υπόβαθρο. Δεν ξέρω αν είναι στο 100%. Σίγουρα όμως, ακόμη και τα συμπτώματα, τα επερχόμενα συμπτώματα του μετεωρισμού, του φουσκώματος, της δυσφορίας, του πόνου, του σπασμού του εντέρου πιθανόν, να οφείλονται και σε ψυχολογική επιβάρυνση. Ωραία. Ας πούμε ότι έχουμε αποκλείσει τα ψυχολογικά ή μάλλον πριν καταλήξουμε ότι είναι ψυχογενής ο παράγοντας που οδηγεί στο φούσκωμα, ποια είναι τα οργανικά, ποια είναι δηλαδή τα νοσήματα που μπορούν να εξηγούν το φούσκωμα και τα οποία πρέπει να αποκλείσει ο γαστρεντερολόγος? Τα παθολογικά νοσήματα που πρέπει να αποκλείσει ο γαστρεντερολόγος είναι από το ανώτερο πεπτικό μια κοιλιοκάκη, το ελικοβακτηρίδιο, μια διαφραγματοκύλη που μπορεί να μας προκαλέσει ρεψίματα. Από το κατώτερο πεπτικό μπορεί να είναι
μία μικροσκοπική κολίτιδα που πολλές φορές δεν μπορούμε να τη διαγνώσουμε εμείς οι γαστρεντερολόγοι, θα πρέπει να γίνει κολονοσκόπηση, να ληφθεί βιοψία. Ακόμη και στο σύνδρομο ευερέθησης του εντέρου είναι ένα ποσοστό σημαντικό, μπορεί να είναι και γύρω στο 10 με 15% που να κρύβεται η πιθανότητα μικροσκοπικής κολίτιδας. Μάλιστα. Αυτό θα πρέπει να μην μας διαφεύγει. Επιπλέον μπορεί να υπάρχει κάποιο πρόβλημα δυσκυλιότητας. Η χρόνια δυσκυλιότητα είναι και αυτή ένα σημαντικό πρόβλημα που αφορά πάρα πολύ κόσμο. Ένα 10% του πληθυσμού, κυρίως γυναίκες, πάσχουν από χρόνια δυσκυλιότητα. Δεν ξέρω αν έχεις άλλα δεδομένα εσύ που... Εγώ να αναφέρω απλώς, το ξέρεις ότι μου αρέσει πολύ το συγκεκριμένο θέμα, η δυσανεξία στη λακτόζη. Ναι, σωστά. Εδώ πάμε στο θέμα της διατροφής που είχαμε πει στην αρχή. Το θέμα της διατροφής είναι πολύ σημαντικό κατά τη γνώμη μου. Ναι. Υπάρχουν δύο τρόποι με τον οποίο παράγονται τα αέρια. Είναι τα αέρια τα οποία παράγονται στο ανώτερο πεπτικό, κυρίως στο λεπτό έντερο, και εκεί είναι και το θέμα της λακτόζης, αλλά και το θέμα το παραμελημένο και το ξεχασμένο, το θέμα της β-καζεΐνης. Η β-καζεΐνη είναι μια πρωτεΐνη του αγελαδινού γάλακτος. Υπάρχει μόνο στο αγελαδινό γάλα και εκεί εξηγείται για ποιο λόγο κάποιοι ασθενείς οι οποίοι μπορούν να ανεχθούν το κατσικίσιο, το πρόβιο γάλα ή το πρόβιο γιαούρτι, δεν μπορούν να ανεχθούν το αγελαδινό. Η β-καζεΐνη είναι μια πρωτεΐνη που βρίσκεται μόνο στο αγελαδινό γάλα. Ειδικά το α1 κλάσμα της β-καζεΐνης διασπάται σε β-καζομορφίνη 7, που είναι ένα παραπροϊόν της καζεΐνης, και είναι αυτό που σε αυτό που οφείλονται τα αέρια, κυρίως η παραγωγή του υδρογόνου, γιατί όταν υπάρχει συνοδός υπερανάπτυξη, βακτηριακή υπερανάπτυξη μικροβίων στο παχύ έντερο και στο βλενογόνο του λεπτού εντέρου, τότε το γάλα, τα γαλακτοκομικά προϊόντα, κυρίως το αγελαδινό, διασπάται σε β-καζομορφίνη 7 και επιπλέον σε υδρογόνο και short chain fatty acids. Δηλαδή είναι τα βραχίας αλήσου λιπαρά οξέα. Και αυτά όλα δημιουργούν τη δυσανεξία, τα φουσκώματα. Αντίθετα, η δυσανεξία στη λακτόζη οφείλεται ουσιαστικά στην ανεπάρκεια ενός ενζύμου που διασπά τη λακτόζη, η λακτάση. Είναι κυρίως στις νεαρότερες ηλικίες, μπορεί όμως και δευτεροπαθώς στις μεγαλύτερες ηλικίες. Από πού όμως? Από την υπερπαραγωγή του υδρογόνου μέσω διάσπασης της λακτόζης, από την hyperfermentation, δηλαδή την υπερπαραγωγή, την βακτηριακή υπερανάπτυξη των μικροβίων. Επομένως εκεί είναι το θέμα, και αυτό συνοδεύεται κυρίως με διαρροϊκό σύνδρομο, παρά με δυσκυλιότητα. Ότι μια απορία του ασθενούς που έχει φούσκωμα, μετεωρισμό, είναι πώς θα με διερευνήσει ο γαστρεντερολόγος. Με ποιο τρόπο θα με προσεγγίσει? Μας είπες ότι είναι πολύ σημαντικό το ιστορικό. Στη συνέχεια η κλινική εξέταση. Μετά, πολλοί ασθενείς το παραβλέπουν αυτό. Νομίζουν ότι ο γιατρός είναι μόνο ενδοσκόπηση. Δεν είναι ενδοσκόπηση. Ο γιατρός είναι ιστορικό, κλινική εξέταση. Και αυτό είναι μια πολύ σημαντική πληροφορία που παίρνει ο κλινικός γιατρός και δίνει πάνω από το μισό των περιπτώσεων τη διάγνωση. Και δεν χρειάζεται να προχωρήσουμε παρακάτω. Να σε ξαναρωτήσω λοιπόν, πέρα από το ιστορικό, ο ασθενής που έχει το φούσκωμα πρέπει να κάνει κάποιες εξετάσεις, πρέπει να κάνει, ας πούμε, υπερηχογράφημα, να κάνει αξονική, πρέπει να κάνει γαστροσκόπηση, κολονοσκόπηση, μαγνητική? Πώς προσεγγίσει έναν ασθενή ανάλογα με την ηλικία του? Καταρχάς θα πρέπει να δούμε τι ηλικίας είναι ο ασθενής. Αλλιώς άλλες παθήσεις σκέφτεσαι σε κάποια γυναίκα η οποία είναι στα 20, 30, 40 ετών, και αλλιώς κάποιον ασθενή ο οποίος είναι άνω των 45-50 ετών, όπου εκεί πρέπει να δεις, είναι τα λεγόμενα alarm symptoms, τα συμπτώματα συναγερμού, όπου πρέπει να αποκλείσεις κάποια παθολογική αιτία. Οπότε σε ηλικίες άνω των 45-50 είμαστε πιο, να το πω επιθετικοί, πιο επεμβατικοί, προχωρούμε πιο εύκολα στην ενδοσκόπηση. Ακριβώς. Μάλιστα. Ποια είναι η γνώμη σου? Να σου απαντήσω. Οι οδηγίες για ενδοσκοπήσεις μέχρι πρότινος ήταν μετά την ηλικία των 50. Όμως στην καθημερινή πράξη οφείλω να σου ομολογήσω ότι σε νέα άτομα, ακόμα και 35 ή και κάτω των 40 ετών, πλέον βρίσκουμε πολύποδες. Επίσης, πολλές φορές υπάρχει μια λανθάνουσα νόσος του Κρόνου, να το πω.
Δηλαδή, μια φλεγμονή στο λεπτό έντερο που δεν είναι εύκολα αντιληπτή από τις υπόλοιπες εξετάσεις, μπορεί να μην είναι αυξημένοι οι δείκτες φλεγμονής. Οπότε, όταν έχω έναν ασθενή όπου έχω αποκλείσει πρόβλημα στη λακτόζη, το υπερηχογράφημα είναι καλό, δεν έχει ανταποκριθεί καλά στην απλή θεραπεία ευερέθησης του εντέρου, του προτείνω πιο εύκολα από ό,τι στο παρελθόν να προχωρήσουν σε ενδοσκοπική εξέταση, ώστε να δω και τον τελικό ηλαιό, να σιγουρευτώ ότι δεν υπάρχει μια λανθάνουσα νόσος του Κρόν που να εξηγεί ενδεχομένως τα προβλήματά του. Όταν ο ασθενής είναι 1 των 40, δεν παίρνω το ρίσκο, εγώ προσωπικά, εντάξει, δεν παίρνω το ρίσκο να τον καθησυχάσω εύκολα με μια θεραπεία, να του βάλω μάλλον την ταμπέλα ευερέθηση στο έντερο δυσανεξία στη λακτόζη, γιατί από την εμπειρία μου πολλές φορές συνυπάρχουν πάνω από 2 αίτια που προκαλούν το φούσκωμα. Μπορεί να υπάρχει δυσανεξία στη λακτόζη, μπορεί να συνυπάρχει μια κοιλιοκάκη, μπορεί να συνυπάρχει ένα ευερέθηση στο έντερο, μια δυσκυλιότητα, αλλά μπορεί να υπάρχει και κάποιες σπάνιες περιπτώσεις μια κακοήθη ή μια φλεγμονή. Οπότε νομίζω ότι με τη διατροφή μας που έχει αλλάξει, με την έλλειψη φυσικής άσκησης, ίσως πρέπει να είμαστε πιο επιθετικοί στις κολονοσκοπήσεις. Προφανώς και σε ένα άτομο 20-30 ετών θα είμαστε πιο ελαστικοί και θα το καθυστερήσουμε. Αλλά νομίζω ότι δεν πρέπει να έχουμε πολύ υψηλή ουδό για να προχωρήσουμε στον ενδοσκοπικό έλεγχο. Ναι. Παρ' όλα αυτά όμως, Γιώργο μου, ξέρεις τι γίνεται. Ο κόσμος δεν έχει αποδεχτεί πλέον τόσο εύκολα την κολονοσκόπηση. Το βλέπουμε και από τις κατευθυντήριες οδηγίες που δίνουν οι διεθνείς οργανώσεις, ακόμα και η Ελληνική Γαστρεντερολογική Εταιρεία, που λένε ότι τουλάχιστον στην ηλικία των 50 ετών θα πρέπει να γίνεται μια προληπτική κολονοσκόπηση, έστω και αν δεν υπάρχουν συμπτώματα, έστω και αν δεν υπάρχει οικογενειακό ιστορικό καρκίνου παχαίου εντέρου ή πολυπόδων παχαίου εντέρου, για να διερευνήσεις μήπως υπάρχουν πολύποδες. Γιατί, φίλες και φίλοι, πλέον η διατροφή μας είναι κυρίως κρέατα συντηρημένα με πολλά και πολλά συντηρητικά, τα οποία είναι καρκινογόνα. Μπορεί εσείς να καταναλώνετε στη διατροφή σας και φρούτα και λαχανικά, αλλά βάζετε στη διατροφή σας και πολλά κρέατα. Ειδικά εδώ στην Ελλάδα παρατηρώ πολλές φορές τον κόσμο στο σούπερ μάρκετ με πόση ευκολία παραγγέλνει μπέικον και αλαντικά και λουκάνικα και λοιπά σε καθημερινή βάση. Αυτή η διατροφή κάπως πρέπει να περιοριστεί. Ήδη, όπως γνωρίζεις πολύ καλά, Γιώργο μου, ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας έχει κατατάξει το κόκκινο κρέας και τα συντηρημένα, τα deli meat, ως καρκινογόνα για τον καρκίνο, που ευθύνονται για τον καρκίνο του παχαίου εντέρου. Και θα πρέπει, φίλες και φίλοι, να αντικαταστήσουμε αυτά τα προϊόντα με περισσότερες φυτικές ίνες, φρούτα και λαχανικά στη διατροφή μας, που είναι αντιοξυδοτικά και βοηθούν στη μείωση του καρκίνου του παχαίου εντέρου. Επέτρεψέ μου να επανέλθω στο θέμα μας, το μετεωρισμό, και να σε ρωτήσω την ερώτηση που μας θέτουν συχνά στο γιατρείο μας. Ωραία, έχω φούσκωμα, δεν έχει βρει ο γιατρός μου κάποιο οργανικό αίτιο, είναι θέμα διατροφής. Ποιες τροφές δεν προκαλούν φούσκωμα? Αυτό που λέω συνήθως στους ασθενείς που με επισκέπτονται, Γιώργο μου, είναι το εξής: ότι δεν υπάρχει κάποιο διαιτολόγιο που να πει στον ασθενή θα ακολουθήσεις αυτό και είναι αυτή η λίστα που απαγορεύονται αυτές οι τροφές. Αυτό που συνήθως λέω στους ασθενείς που με επισκέπτονται είναι ότι θα πρέπει οπωσδήποτε να βάλουν φυτικές ίνες στη διατροφή τους, 20 με 30 γραμμάρια φυτικών ινών την ημέρα. Αν μπορούν να διακόψουν λίγο τα γαλακτοκομικά προϊόντα για καμιά εβδομάδα, για να δούμε μήπως τυχόν υπάρχει δυσανεξία είτε στην καζεΐνη είτε στη λακτόζη. Και επιπλέον θα πρέπει να φτιάχνουν οι ίδιοι ένα ημερολόγιο που να λένε σήμερα έφαγα αυτό με πείραξε από το 1 μέχρι το 10 τόσο, και να αποφεύγουν να μειώνουν, όχι να καταργούν ολόκληρες ομάδες τροφίμων όπως προτείνουν διάφορα άλλα papers και διάφοροι άλλοι επιστήμονες που σου δίνουν, ας πούμε, την δίαιτα FODMAPs. Μάλιστα. Εγώ δεν την πιστεύω αυτή τη δίαιτα. Και εγώ ακολουθώ μια παρόμοια τακτική. Στην οξεία φάση τώρα, ας πούμε μετά από μια γασεντερίτιδα που συχνά οι ασθενείς έχουν φούσκωμα, απλώς εγώ τους προτείνω να αποφεύγουν τα γαλακτοκομικά ή τουλάχιστον, αν δεν μπορούν να πάρουν προϊόντα χωρίς λακτόζη, υπάρχουν lact-free προϊόντα, να προτιμήσουν το κρέας, όπως κοτόπουλο ας πούμε, τα ζυμαρικά
και το ρύζι και τις πατάτες και να αποφύγουν κυρίως φρούτα, λαχανικά και γαλακτοκομικά, τα οποία είναι η πιθανή ύποπτη. Από εκεί και πέρα όμως, επειδή δεν ισχύει το ίδιο διαιτολόγιο για όλους τους ασθενείς, έρχομαι σε αυτό που είπες, ότι θα πρέπει ο καθένας μας να παρατηρήσει τι τον πειράζει και τι όχι. Ένα λάθος που συνήθως γίνεται από πολλούς γαστρεντερολόγους είναι ότι, και παθολόγους θα έλεγα, γιατί ο πρώτος γιατρός που θα πάει ο ασθενής είναι ο παθολόγος. Αυτό που του λέει είναι απόφυγε τα πράσινα, απόφυγε όλα τα φρούτα, όλα τα λαχανικά, και καταλήγουν σε μια διατροφή γαστρεντερίτιδας. Με αποτέλεσμα, αν ο άλλος έχει δυσκολιότητα, να επιδεινωθεί η δυσκολιότητά του και να η ψυχολογία του. Ασφαλώς. Και θα επιδεινωθούν και τα συμπτώματα. Εγώ δεν λέω να αποφύγετε να φάτε φρούτα και λαχανικά, απλώς να έχετε κατά νου να καταναλώνετε 20 με 30 γραμμάρια φυτικές ίνες την ημέρα. Αυτές οι φυτικές ίνες μπορεί να είναι διαλυτές, μπορεί να είναι αδιάλυτες. Αδιάλυτες είναι από τα τρόφιμα που καταναλώνουμε, διαλυτές είναι από τα σκευάσματα, συμπληρώματα διατροφής που κυκλοφορούν στην αγορά. Επέτρεψα να σε ρωτήσω, λες 20 γραμμάρια. Πόσο είναι 20 γραμμάρια, πώς υπολογίζει ένας απλός άνθρωπος 20 γραμμάρια φυτικών ίνων? Υπάρχουν μέσα στο διαδίκτυο, ακόμη και στο πεπτικό.gr, στο site μου, υπάρχουν διάφορα παραδείγματα με το πόσα γραμμάρια φυτικές ίνες περιέχονται σε 100 γραμμάρια του κάθε τροφίμου. Για παράδειγμα, ένα πιάτο φακές, που εγώ το λέω χαρακτηριστικά στους ασθενείς μου, περιέχει ένα πιάτο φακές, ένα απλό ταπεινό πιάτο φακές, περιέχει 18 γραμμάρια φυτικών ινών. Επομένως, αν φάτε, φίλες και φίλοι, ένα πιάτο φακές, έχετε περίπου καλύψει τις ημερήσιες ανάγκες σε φυτικές ίνες. Επίσης, τα All Brand, τα δημητριακά, το πρωί, 4 κουταλιές της σούπας, μαζί με το χυμό, το τσάι, το γάλα σας, ή ακόμη και τα ακτινίδια και τα δαμάσκηνα που περιέχουν αρκετές φυτικές ίνες μέσα, θα βοηθήσουν εφόσον έχετε δυσκολιότητα. Ωραία, νομίζω το καλύψαμε το θέμα σε γενικές γραμμές. Εγώ από τη μεριά μου να προσθέσω κάποιες παγίδες όπου εγώ ίδιος την έχω πατήσει, έτσι. Και όλοι μας πιθανότατα να έχουμε κάνει αντίστοιχες, να τα πω, λάθη. Δεν πρέπει να ξεχνάμε τη χολή, η οποία μπορεί να περιέχει λίθους και να μας μπερδέψει ο ασθενής με φούσκωμα. Δεν πρέπει να ξεχάσουμε το πάγκρεας σε μεγαλύτερες ηλικίες, ένα ύπουλο όργανο το οποίο δεν απεικονίζεται εύκολα στις εξετάσεις και μπορεί να υποκρύπτει μια βλάβη που να εξηγεί τα φουσκώματα. Και τέλος, νομίζω ότι η διάγνωση ευερέθησης του εντέρου θα πρέπει να μπαίνει σε μεγαλύτερες ηλικίες με προσοχή. Συμφωνώ. Αυτό που είπες για τη χολιδόχο κίστη, τη χολολιθίαση κλπ. Είναι πολύ σημαντικό, αλλά εκεί παίζει ρόλο η καλή κλινική πληροφορία που θα πάρει ο γιατρός από τον ασθενή όταν θα πάρει το ιστορικό. Θα τον ρωτήσει πότε εμφανίζεται αυτός ο μετεωρισμός. Εμφανίζεται μεταγευματικά, 2 ώρες μετά τη λήψη της τροφής, ή είναι όλη τη διάρκεια της ημέρας ανεξάρτητα από την τροφή. Εάν εμφανίζεται μεταγευματικά, κυρίως μετά από την κατανάλωση λιπαρής τροφής, τότε υπάρχει μεγάλη υποψία ότι πρόκειται για κάποια χολολιθίαση ή κάτι γίνεται τέλος πάντων στα χοληφόρα. Τώρα από εκεί και πέρα συμφωνώ με όλα τα υπόλοιπα που ανέφερες και νομίζω ότι κάπως έτσι θα πρέπει να κινηθεί η διαγνωστική και θεραπευτική προσέγγιση του μετεωρισμού. Λοιπόν, κλείνουμε εδώ την συζήτησή μας γύρω από το πρόβλημα του μετεωρισμού. Ευχαριστούμε για την προσοχή σας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ελπίζουμε να σας άρεσε το βίντεο και να μας ακολουθήσετε και στα επόμενα βίντεο που θα σας παρουσιάσουμε. Γεια σας. Χαίρετε.